Γεια σας και πάλι. Λοιπόν, θα κάνουμε μια γρήγορη εκτέλεση του αλγορίθμου. Λίγο πιο γρήγορη από τις οδηγίες. Χαλάμε το κύβο. Λοιπόν, ο κύβος είναι χαλασμένος τώρα, έτσι. Και αρχίζουμε, φτιάχνουμε το σταυρό απέναντι από την άσπρη. Γυρνάμε στην άσπρη πλευρά του σταυρό. Φτιάχτηκε. Άσπρο, πράσινο, πράσινο. Άσπρο, μπλε, μπλε. Άσπρο, πράσινο, πράσινη. Είναι εδώ το άσπρο. Άσπρο, πορτοκαλί, πορτοκαλί. Ωραία, φτιάχτηκε και κάτω πλευρά, έτοιμη. Πράσινο, πορτοκαλί, πορτοκαλί. Απέναντι. Λοιπόν, φτιάχτηκαν και οι δύο κάτω σειρές. Βλέπουμε εδώ πέρα μας έχει δημιουργηθεί η γωνία από την αρχή. Ευθεία. Σταυρός. Πλευρές, όλες οι ίδιες μου βγήκαν εμένα. Σωστές γωνίες έχω αυτή εδώ. Δεν μου βγήκαν όλες σωστές, οπότε επαναλαμβάνω το ίδιο. Μου βγήκαν δύο σωστές, σωστά προσανατολισμένες. Αυτές δεν είναι σωστά προσανατολισμένες, αλλά είναι σωστές. Μου κάτω αριστερά πάνω δεξιά. Αυτή ήταν η γρήγορη εκτέλεση του κύβου του Ρούμπικ.